Αν εξαιρέσουμε τους νεοπλατωνικούς φιλοσόφους, δεν πιστεύω να υπάρχουν άλλα επικείς πλάσματα όσον οι γάτοι συκοφαντηθέντα. Ως κατά πρόληψη και κατά παράδοση κηρύσσονται δυσιδαίμονες, οπτασιαστέ, μυθολόγοι και ονειροπλέκτε, ο Πορφύριος, ο Ιάμβλυχος, ο Πρόκλος και ο Πλωτίνος. Ούτω κακίζεται και πας γάτος ως δόλιος, άπιστος, αχάριστος και ανίκανος άλλον παρά τον εαυτόν του να αγαπήσει. Και ως εις τα λεγόμενα ονείρωτα των νεοπλατωνικών αντιτάσσεται η ασφαλής επιστήμη του Αριστοτέλους. Ούτω και εις το γάτο του εγκακίαν επάντη του σκύλου αρετέ. Εις προηγούμενων έργων μου προσπάθησα να αποδείξω το ασύστατον της τιάφτης περί των νεοπλατωνικών γνώμης και προπάντων. Πόσον είναι άδικος η προσάλληλα σύγκρισης δύο πραγμάτων όλους ανομοίων. Η εμπειρία του σταγηρή του προς το ιτερούσιον πτερίγισμα της νεοπλατωνικής διανοίας. Τούτο είναι περίπου το αυτόν, ως αν υπετιμάτο δεν συγκρίσει προς την πέρδικαν ως μη φαγώσιμος ή αηδόν. Καθόμοιον τρόπο κατηγορείται και ο γάτος ότι δεν γλύφει τα σχήρας του κυρίου του όταν ούτως τον δέρει. Δεν τρέχει άμα τον καλέσει, ουδέ στέργει να βάλει χρήσιμος κυνηγών διαλογαριασμών του, φυλάσσον τα προβατά του, στρέφον επί της πυράς των οβελών και προπορευόμενος με φανάριον εις το στόμα ή καν να τον διασκεδάσει. Υπερπηδών ράβδους ή ορφούμενος εκ των οπισθίων πολλών. Τα αυτά είναι αληθέστατα. Ουδής, ποτέ, ούτε διαμοιβής, ούτε διαραβδισμών κατόρθωσε να επιβάλλει εις γάτων να πράξει ότι πρώτος είναι οι σκύλοι, οι δούλοι και οι γελοτοποί. Αλλά γιατί αυτά παρά αυτού απαιτούντες, εις μονούσιος φαίνεται ότι εκ των συνήκων μας ζώων μόνος ούτως ανήκει στο βασιλικό γένος των ελουροειδών, φελίνς, ότι είναι πρωτοξάδερφος της τίγρεως, πάμφιος και του λέων και άμεσος απόγονος του ελούρου και του λιγκαίος, ότι έχει ως εκείνη οφθαλμούς λάμποντας εις το σκότος και γνώρισμα της ευγενίας του οξυσόνυχας συσταλτούς. Ουδέ φαίνονται κάλλιον της φυσιολογίας μελετήσαντες την ιστορία. Εκτάφθηστα εμάνθανον ότι κατά τους αρχαίους εκείνους χρόνους κατά τους οποίους εθεοποιείτο το κάλος του σώματος και το σθένος της ψυχής, κλειστάκης ηξιώθη ο γάτος θείων τιμών. Οι Αιγύπτιοι τον ελάτρευσαν ως Απόλλωνα υπό το σχήμα γατοκεφάλου με ανίσκου και την γάταν ως θεά του έρωτος και του κάλους.
η ευμορφία του όντι των γυναικών εξαιτημάτων παρά αυτών, κατά κρυβή αναλογία της ομοιότητος προς τα λουρογεδί, του σπινθυρισμού των οφθαλμών, της λιότητος του δέρματος, του ροδίνου χρώματος των ροδώνων, της ελαφρότητος του πατήματος, της χάριτος και της ευκαινησίας προς κατάκτηση τιούτων προσόντων αφιερούντο, κατά των διόδωρων, νηπιόθεν εκορασίδες εις την θεάν γαλήν. Δια της αναρτήσεως εις των τράχυλων μεταλλίου, φέροντας την εικόνα της Αιγυπτίας Αφροδίτης. Κατά δε των διόδωρων ο Σάκης, εντός Αιγυπτιακής οικίας απέθνης και Γαλλή, έκοπτον οι κάτοικοι εις ένδειξην πένθους την κόνη. Μετά τους συνδικτύους ελάτρευσαν οι Άραβες εις τους αυτούς τόπους το είδωλον του χρυσού γάτου. Ούτε έπαυσαν μετά την αποκάλυψη του νέου Θεού να τον κηρύττωσιν το κάλλιστον μετά τον άνθρωπον δημιούργημα, αντιτάσσοντες αυτόν ως σύμβολον καθαριότητος και ευλαβίας εις τα λοιπά ζώα και μάλιστα των σκύλων. Αλλά την αληθή αυτού υπεροχήν φαίνονται κατανοήσαντες Κάλλιον, παντός άλλου λαού, οι κατακτητέ του αρχαίου κόσμου, Σουηδοί και Βανδίνοι, αναγράψαντες εις τας πολεμικάς αυτών σημαίας το ομοίωμα του γάτου, ως του μόνου πλάσματος το οποίον δύναται μεν να ημερωθεί. Όχι όμως και να υποδουλωθεί. Διούτος ον μόνον ως οικότροφος του οικοδεσπότου στέργει ο γάτος να φιλοξενηθεί παροιμήν. Αλλά αν δεν δέχεται πως τα άλλα ζώα να δουλεύσει, έπεται άρα εκ τούτου ότι δεν δύναται ούδος φίλος να αγαπήσει. Ότι ούτως ισχυρισμός αδύνατον είναι να στηριχθεί στα διδάγματα της πείρας περί χάρτων πολύκροτων έργων του Βυφών. Υπό το σου των αναμασίθεν ψητακών. Ουδέν άλλον απαρχήσεως τέλους είναι παρά σειραφή συκοφαντιών.
δεν ενθυμούμε, τις κριτικός θέλουν να ονειδήσει τον Πλούταρχον ως ανακριβή. Έφτασε να είπε περί αυτού ότι θα είτο ικανός να διηγηθεί ότι ενίκησαν οι Αθηνάοι των Φίλιππων εν Χερονία. Αν τούτο η δύνατο να καταστήσει την διήγηση αυτού στρογγυλοτέραν. Η τι αυτή μομφή θα ήρμοζε πολύ μάλλον εις των βυφών, ώστις περί ουδενός άλλου φροντίζον παραμός να διαπράεψει ως ρήτορ. Δεν εδίστασε να συγγράψει λίβελον κατά του γάτου. Για τον λόγον, τον μόνον λόγον, ότι είχε ανάγκη αντιθέσεως προς ανάδειξη του εγκομείου του σκύλου. Εξίσου άδικος, αλλά τουλάχιστον ακριβέστερος υπήρξε ο ευσεβέστατος Άγγλος ποιητής Βούλιον Πάνιον. Ούτως εξετάζουν το ζήτημα όχι εν συνόλο ως απίτη δικαιοσύνη, αλλά θεολογικός. Υπό μόνη την έποψη των επιταγών του Ευαγγελίου, ανυμνεί των σκύλων ως τέλειων πάσης χριστιανικής αρετής και ακριβή τηρητήν των παραγγελμάτων επί του όρους ομιλίας, περί ταπεινότητος, λύθης των ύβρεων και αγάπης και προς τους κακοποιούντας ημάς. Κατά τούτον έχει πληρέστατον δίκαιον ο Βούλιαν. Όχι όμως πιστεύουμε και όλος άδικον ο γάτος μόνον τους αγαπώντας αυτόν να αγαπά. Η κατάκτηση στις καρδιές τους δεν είναι βεβαίως ευχερές έργων. Ο θέλων να αγαπαθεί παρά αυτού δεν αρκεί να τους καλοθρέψει και να τους περιποιείται, αλλά πρέπει και να μην λησμονεί ότι ρέει στας φλέβας τους αίμα βασιλικών, προσφερόμενος εις αυτούς μετά της αναλόγου ευλαβίας. Φύσιον αριστοκρατικός. Αποστρέφεται ο γάτος την υπερβολική λυκιότητα, την αδιακρισία και ιδίως πάσαν απόπειραν περιορισμού της απολύτου αυτού ανεξαρτησίας. Υπεραγαπά μεν τας θοπίες, αλλά μόνον όταν έχει όρεξη αυτόν. Αρέσκεται να πηδά στα γόνατά μας. Όχι όμως και να συλλαμβάνεται αγρίκος εκ του τραχύλου, δια να τοποθετηθεί επ' αυτόν ως δέμα. Προσκαλούμενος ουδέποτε έρχεται αμέσως ή κατευθείαν, αλλά μετά μικράν αναμονήν και διελιγμού, όσοι θέλουν να αποδείξει ότι προσήλθε ως φίλος, αυθορμήτος και οχι ως δούλος, υπακούσας εις προσταγή. Πολύ μάλλον και του σκύλου και παντός άλλου ζώου αρέσκεται να παραμένει μακράς ώρας
στον γειτόνα μας, αναπαυόμενος παρά την εστία, ή επισκοπών τους διαβάτας εκ του παραθύρου, αλλά θεωρεί προδοσίαν το να μην ανοιχθεί σε αυτόν η πόρτα, άμα επιθυμήσει να εξέλθει. Υπερπάνω όμως άλλων βδελίσσεται τους διακόπτοντας την σειρά των συλλογισμών του όταν ονειροπολεί ή των ύπνων του όταν κοιμάται. Τούτο κάλλιστα εγνώριζε ο προφήτης Μωάμεθ, ώστις σπέβδον μέραν την άιστην εσπεριδήν προσευχήν. Δεν εδίστασε να κόψει διαψαλίδος την άκραν του ενδύματός του, παρά να ταράξει την ανάπαυση του επ' αυτού αποκοιμηθέντος ευνοούμενου του γάτου. Ούτως αγαπώντας αυτόν, ίσιν ανταποδίδει ούτως αγάπη, ως δύνανται να μαρτυρήσωσι όσοι υιοθέτησαν γάτους οι γεροντοκορέ και με ταυτόν η εκλεκτή φάλαξ των πάσης εποχής και χώρας επωνύμων ανδρών αξιοσημείωτων τότε είναι, ότι οι πλήστοι τούτων και ιδιαίτερος οι αξιοχοί διπλωμάτε, συγγραφείς, ποιητέ και καλλιτέχνε, επροτίμησαν του σκύλου των γάτων. Παραλείποντες τους αρχαίους, ακούμεθα να μνημονεύσουμε τον Καρδινάλιον Ριχελιέ, τον Γκροβέρτον, τον Μοντέγνιον, τον Χόφμαν, τον Φοντενέλο, τον Γεράρδον Δόου, τον Λόπε δε Βέγας, τον Σατομπριόν, τον Ερτεγάρδον Πόρ,
Τεόφιλο Γκοτιέ, τον Χάρτμαν και τον Βοδελέρο. Οι τίνες πάντες ηγάπησαν τους γάτους των περιπαθώς και αντιγαπήθησαν παρά αυτόν ολοψύχως. Ουδήν ανάγκη να ανατρέχομεν προς απόδειξη της ανταποδόσεως ταύτιση εις άλλους καιρούς και τόπους, αφού οικείον και πρόσφατον έχομεν το παράδειγμα του γιγαντιαίου εκείνου λευκού γάτου, του αηδήμου Κουμουνδούρου, ώστις αν και ήτο η εποχή των ερώτων, ουδε πιστιγμήν απεμακρύνθη του προσκεφαλαίου του κατά την πολυήμερον προς τον θάνατον πάλιν. Έπειτα δε επήγε και εκείνος να αποθάνει εκ της λύπησης μίαν γωνίαν, ενώ οι σκύλοι του Μακαρίτου εξακολουθούν να τρώουν, να πίνουν και να γαβγίζουν. Και οι θερμότατοι φίλοι του μετέβαιναν να προσκυνήσωσι τον Κύριον Τρικούπη. Η απόδειξη της εξαιρετικής παραυτή αναπτύξεως του νευρικού συστήματος είναι οι κλήσεις προς την μουσική, την μελομανία ταύτην. Επεξήγησαν επιστημονικώς ο Γκρέι, ο Λεκλέρκ και άλλοι διάσημοι φυσιοδίφε κατά δε τον Τουσενέλ. Η συγκίνηση την οποία προξενούσε η ίστινας γαλάσε λυρικέ μελωδίε φτάνει ενίοτε μέχρι λιποθυμίας. Η ομοιότης εν γέννη της γάτας προς φιλίδωνον δέσποιναν ή και αριστοκρατικήν ετέραν φαίνεται υπό πάσαν έποψη τελεία, όπως εκυρίευε τας καμελίες, ούτω και αυτοί υπεραγαπάνε με τα βάλη την νύκτα εις ημέραν, το πρωινόν εξάπλωμα παρά την εστίαν, τους χνώδεις τάπητας, τους προφυλάσσοντας τους ροδίνους πόδας της από την υγρασία, των πολύωρων καλοπισμών, του ανθόγαλα,
τα αρώματα, τα θοπίες, τα σπαράγγια, τα μαλακανάκλυντρα, τα μετάξινα παραπετάσματα και ιδίως τα τρίχαντα, τα φούντας και τα κρόσια προς άσκηση στο σπάραγμα των στυλπνών αυτής ονείχων. Η αυτή ακριβώς ήταν η ηρωής του παρόντος αφηγήματος Συριανή γάτα. Συνυπότροφός μου, εις το ήδη μνημονευθέν Λύκειον του Ευαγγελίδου και φέρουσα το όνομα Σεμίρα. Το γλαυκόν χρώμα των οφθαλμών και το τρίχρουν του τριχώματος αυτής καθίστανον πιθανήν την υπόθεση ότι ή το γένους μεικτού. Ο εις εκ των γονέων της κατήγετο πιθανώς από την άγκυραν. Ο δε άλλος από τα κεραμίδια. Πολλοί μεταξύ των συμμαθητών ήσαν οι επιδιώκοντες την εύνοια και την συντροφία της εύμορφης Σεμίρας προπάντων τον χειμώνα εις τους παγερούς κοιτώνας του Λυκείου. Τους αντιζήλους τούτους είχαν κατορθώσει να παραγωνίσω διανοτέρας προσφοράς λίχνευμάτων τεχνικοτέρου ξεσήματος της κεφαλής και προπάντων δια της χρήσεως του γατικού αγαποχόρτου, της Βαλεριάνας δηλαδή, ως τη λέγουν είναι οι Φράγκοι, ή του Φου, ως τον ονόμαζαν οι αρχαίοι Έλληνες ιατροί, ουδόλως εντρεπόμενοι όσοι σημερινοί να μεταχειρίζονται ξένα σακλήτους λέξεις. Η οσμή του χόρτου τούτου υπεραρέσκει όχι μόνον εις τας γαλάς, αλλά και εις την ασκηρίας και ιδίως τας πρεσβυτέρας Αθηναίας, ως κάλλιστα εγνώριζεν ο αείμνημος γυναικολόγος Βενιζέλος, ο αναμειχνίων Βαλεριάνων, εις όλας του ανεξαιρέτως τα συνταγάς, όπως ο Ριγόπουλος, εις όλας του τας αγορεύσεις των νιοχώρων. Χάρη στο χόρτον τούτου και την μοναδική σύμπτωση παντίων άλλων ευνοϊκών περιστάσεων, υπήρξε επί τινας εβδομάδας το ευτυχέστερον υπό τον ήλιον ανθρωπάριον. Ο διευθυντής του Λυκείου διέσχιζε κατόπιν εντολής του μακαρίτου βασιλέως Όθωνος των Ατλαντικών μεταβαίνον να κηρύξει εις τους Αμερικανούς το Ευαγγέλιο της μεγάλης ιδέας, παρά του Γερμανού μετήκου Μπεκπατρός, νομίζω του ημετέρου βιβλιοπόλου, είχε συστηθεί το πρώτον της Ελλάδος δανειστήριων χαλικών βιβλίων
αντί συνδρομής 3 κατά μήνα δραχμών και άλλες τόσες είχα δαπανήσεις λαθρέν προμήθειαν κυρίων. Οι 2 συνοικοί μου παθόντες ηλαράν ευρίσκονται εις το θεραπευτήριον, ώστε είμαι απόλυτος κύριος του θαλάμου μου. Γιατί αυτή μόνος και ανεξαρτησία είναι η γλυκητάτη των απολαύσεων δυστυχή υπότροφων σχολείου, καταδικασμένο εις άπαστο καταναγκαστική συγχρότηση με παντός είδους συντρόφους. Εις τον θάλαμον εκείνον παράπλευρον έχων την Σεμήραν, διήλθον τας ευτυχεστάτας του βίου μου αείπνους νύκτας. Αναγιγνώσκον πρώτην φορά τον Ποντεχρίστον. Τους 3 σωματοφύλακας, τον Ουσκόκ και άλλα αλυσμόνητα της εποχής εκείνης έργα, τα υπερέχοντα ψυχογραφήματα του Βούζη και τα φυσιολογήματα του Ζολά, όσον η Νόρμα, η Σονάμπουλα, η Λουτσία. Στην υπέροχον των αναγνωσμάτων ετούτων αξία πρέπει να προσθεθεί και τις 12ετούς μου φαντασίες η Παρθενία. Όταν με κούραζαν οι ανάγνωσης, συνεπέζαμε τότε με την Σεμήρα και μοιράζαμε αδελφικός κουραμπιέ, χριστόψωμο ή άλλο φιλοδόρημα της καλής μου κυβερνμόνος. Και η Αγρυπνία παρετείνεται πολλάκις μέχρι ότου αντίκει το προϊόν άσμα των σαλεπιτζίδων, των λαχανοφόρων χαϊδάρων και των άλλων προδρόμων της ροδοδακτύλου ιούς. Η χαριτόβριτος εν τούτης Σεμήρα είχε θανάσιμον εντός του λυκείου εχθράν. Αυτή ήτο για πότινων μηνών εκτελούσα έργα οικονόμου. Προτιμών να σιωπήσω το όνομα της γυναικός ταύτης, αρκούμε να είπω ότι την είχαν μεταβαπτίσει Λάμιαν οι μαθητέ. Πατρίδα είχε την Ήδραν και ηλικία φθινοπορεινή. Αλβανή προφανώς το γένος, με ανάστημα δίπηχε και όμως αχθοφορικούς, ομοίασε λιάπιν. Γυναικοφορεμένα. Προσυμπλήρωσε τις περιγραφούς της
περιγραφής της, αρκούμε να είπε ότι από τα σπεριζητή τους υπό των αρχαίων ομοιότητας της γυναικός προς γαλήν δεν είχε η λάμια παρά μία. Όχι βεβαίως την λιότητα, την χάριν το ρόδινον χρώμα του χείλους, παρά μόνον ικανός πυκνών μίστακα υπεράνω αυτού. Ούτε το χαριέστερος του προσώπου της γεροντοκόρης ο χαρακτήρ. Προς εκτίμηση τούτου δύναται να χρησιμεύσει ότι μη θεωρούσα τον μίστακα και τα 45 τουλάχιστον έτη της ικανά να παρέχωση επαρκή σεβασμών, θεώρη πρέπον να προσφέρεται τα περίσσης σοβαρότητος και δημοσύνης προς τους ουδόλους, βλέποντας προς το επιθυμήσει αυτής ο φόβος των ασέμνων θεαμάτων ήταν τόσο ούτως ώστε λησμονούσα ότι και αυτέ καλογρέ θεωρούσε τους πάσχοντας ως ουδετέρους, ότι σε εξαετές πεδάριον έστεργε να επιθέσει κατάπλασμα. Περί δε κλείσματος ουδε λόγος ή δύνατο να γίνει. Αντί όμως αυξήσει ο σεβασμό ουδέν άλλο εκ της το σάφτης επιδείξεως εμνότητος απελάμβανε παρά καθημερινάς πεζάστε και μέτρους, όχι, εδώ είναι, διακαούς έρωτος δηλώσεις εις τας επιστολάς ταύτας, εις τας οποίες ανυμνούντο υπερπαντός άλλου των θελγήτρων της, του μίστακος αυτής σε τρίχες. Έσπευε με παιδίμονους αγανακτήσεως να καταγγείλει εις τον προσωρινόν διευθυντή. Μακαρίτην, Φαβρίκιον, πολυμαθέστατον και αγαθότατον Γερμανών, με εύθυμον διάθεση και μύτην κόκκινη μετά το γεύμα. Τι ούτωσον δυσκόλως κατόρθωνε να καλύψει τον γέλοτα όταν επέπλητε τον ένοχο, εις τον οποίον επέβαλε να ζητήσει συγγνώμη στην αξιότιμο δεσποινίδα ενώπιον όλων του των μαθητών. Η σκηνέ εκείνη δημοσίας αιτήσεως συγγνώμης ήσαν όντως διασκεδαστικέ. Διασκεδαστικέ. Ακριβά όμως επλήρωναν οι δυστυχείς υπότροφοι. Τη διασκέδαση είναι εκείνη. Η λάμια ή το απόλυτος και ανεξέλεγκτος του λυκείου τροφοδότης. Η δε τροφή ή το κατά την καθιερωμένη φράση υγιεινή και αρκούσα, αλλά όπως και ως όλα τα σχολεία, τα αριστότερα του γεύματος συστατικά ήσαν ο πρόσφατος άρτος και τα οπορικά. Τα τελευταία ταύτα είχε προκρίνει η μαστίζουσα ήδη τας Αθήνας αγγλογαλλική ή μάλλον ασιατική χολέρα, τα δε ψωμία εφήβρε προς επίδειξη οικονομικής δυνότητας η λάμια
να κλείει επιστρέφονται εκ του φούρνου εις υψηλών ερμάριων για να δαμάσουν ως επέρδικοι και οι Φασιανοί. Ευλόγως παρατηρήσες ότι τρώγεται πολύ ο λιγότερος άρτος όταν είναι ξηρός. Η εφεύρεση αυτή και ο περιορισμός των αλλαγών υποκαμίσου εις 2 την εβδομάδα μετέβαλον εις αγανάκτηση την ευθυμία των μαθητών ήτινες συνελθόντες εις μυστικών συνέδριων απεφάσισαν να αναθέσωσι την εκδίκηση αυτών εις την σεμήραν. Προς κατανόηση της εκδικήσεως αυτής πρέπει να είπαμε ότι τόσον σεμνή εκείνη παρθένος η καλύπτουσα ο Σάκης μετέβαινε στην αυλή με τη χείρα τους οφθαλμούς της για να μην τους σκανδαλίσωσιν οι άθλοι του πετεινού. Ζήλευεν εν τούτης τας όρνηθας στο βάθος της ψυχής της από 25 τουλάχιστον έτη. Ουδέν άλλο ονειρεύεται παρά τας απολαύσεις έρωτος θεμητού και υπό της εκκλησίας ευλογημένου, αφού εδαπάνησεν όλων 4ον αιώνος η φαίνουσα εις τους προσάγραν συζύγου εξικολούθη ακόμη να υφαίνει η ακούραστος εκείνη παρθένος πλην της ήδη μνημονευτής εις σεμνότητος πολλά άλλα επεδείκνει προς απόκτηση του ποθημένου προσόντα, οικονομία, εργατικότητα, μαγειρική τέχνη, χειροτεχνήματα, νοικοκυροσύνη, αλλά δραστηριότατον πάντων τούτον δελέασμα ενόμιζε την επίδειξη της κλίνης της. Αληθές είναι ότι η κλίνη αυτή ήταν πράγματι αξιοθέατος, σιδηρά, ευρύχωρος, με επίχρυσον άνω της κεφαλής ζεύγος, ασπαζωμένων τριγώνων. Ακόμα πλουσιότερα ήσαν τα στροσίδια. Τας άκρας της άνω συνδόνος εστόλιζεν κόκκινος μέανδρος και άλλος πλατύτερος τα παραπετάσματα. Τα εφαπλώματα ήσαν μεταξωτά. Το δε εκπτερού κάλυμα των ποδών άνωθη και ντυτών με υπόραμμα εκχρυσίζοντος ακλαζίου εις δέκτεν τείχον ευθάμβωνε την όρασιν χρυσάργυρος Παναγία με ερυθράν κανδύλαν που δεν είπαν τα βάγια, τα φυλακτά, οι σταυροί και οι κονχύλοι του Παναγίου Τάφου.
ψηλά, το προπάντων διακρίνον την κήτην εκείνη, από πάσαν άλλην ητό ότι ουδείς, ουδέποτε, ούτε νύχτα ούτε ημέρα επ' αυτής ανεπαύθη. Η Λάμια εκοιμάτω εις παρακείμενο σοφάν. Η δε ωραία εκείνη κλινή της εχρησίμευε για να γυμνάζεται στα κεντήματα, να την καλοπίζει, να την καμαρώνει και να την επιδεικνύει εις τους επισκέπτες της. Μέχρι ότου ευρεθεί ο προσφερόμενος να συναναμώσει νομού με ταυτής, με την άδεια του δεσπότου και τας ευλογίας του Πάπα. Ως καταλληλότατος προς τούτο, νομίζω το απότινος χρόνου υπ' αυτής ο Παντοπόλης του Λυκείου, Χύρος, Μεσοκερίτης, τον οποίον εδέχεται ο εκάστην Κυριακή μετά την λειτουργία στον νυμφώνα της προς τακτοποίηση του λογαριασμού της εβδομάδος, αφήνουσα για το σκανδάλι στον ορθάνυχτον και τον χειμώνα την θύραν. Το καιρό εκείνο ευρίσκετο εις την ακμήν του ο μετασχηματισμός των Συριανών εις Ευρωπαίους, τον οποίον ονόμαζον με συμπάθειο ξεβράκωμα. Εφέσε και ευράκε εξυφανίζοντο αλλεπάλληλοι ως το πρωινόν άστρον υπό τας ακτίνας του εσπερίου πολιτισμού. Παρασυρθείς υπό του ρεύματος εμεφανής στην Κυριακή τινά και ο Βακάλης μετεμφιεσμένος εις Ευρωπαίων από κεφαλής μέχρι ποδών, όπως πας άλλο νεόφραγκος επόμενον μύτο να φαίνεται και ούτως γελιοδέστατος κατά τας πρώτας του ξεβρακώματος ημέρα. Οι καχασμοί των μαθητών οικούστησαν έως τον Ισάκη. Πολύ όμως διάφορος ήτο η εντύπωση στην οποία προξένησε η μετέντησης στη Λάμια ή της από τις ημέρας εκείνης. Ουδέν άλλο ονειρεύτο παρά πως να αποβάλει το πάτριον τσεμπέρ και κοντουγούνι. Ουδε βράδυνε να μεταβεί από τους λόγους εις τα έργα ή μάλλον εις τα εμπορικά προς προμήθειαν του πρώτου υλικού της μεταμορφώσεως, το μαλλινομέταξον του φορέματος, η τότε απαραίτητος πελερίνα
η Πόλκα του Μαλακόφ, η Πηγόκοσμος, ως τον είχε ξεκινήσει ο καθηγητής του Συριανού Γυμνασίου και ο Σπαρδούλης, τα θηλυκωτά υποδήματα και τα άλλα ευρέθησαν με τα σχετικής ευκολίας. Το μόνον απαιτούν μεγάλη συλλογή ήτο. Τι ήτο? Ήτο το καπέλο. Το τότε στόλισμα της κεφαλής των κυριών δεν ήτο σήμερα τίποτε. Κοστίζει 100 φράγκα, αλλά πλατήγυρον πολύπλοκον οικοδόμημα χαρτονίου σιδηρού σύρματος ανθέων και πτερών μετέχων πύργου, κήπου και πτηνοτροφίου. Εις την Σύρον μάλιστα βασίλευον ακόμη γιγάντιε παμίλε του Λουδοβίκου Φιλίππου και έτη από 3 ήδη έτη εμβασίλευεν εις Παρισίους ο Λουδοβίκος Ναπολέων. Αλλά επιτέλους, μετά πολλούς κόπους και δρόμους συνετελέστη και του πύλου η κατασκευή καθόλου στους καλώνας της γαλλοσυριανής τέχνης ή το από βελούδων βαθυπράσινων και δεν του έλειπον ούτε άνθη ούτε ουρδέ στουρθοκαμήλων. Ούτω Σαββατιάνιν την αεσπέραν ο περίφημος πύλος ευρίσκετο εντός χαρτίν κοιτίου, τα ενδύματα, υπλωμένα, εν τάξη και συμμετρία επί της παρθενικής κλίνης και πλησίον αυτών τα υποδήματα και τα μεταξωτά χειρόκτια, όλα έτοιμα για τον αυριανόν μετασχηματισμό της Λάμιας της Ευρωπαίων. Αλλά έτοιμη για το κινησεμίρα. Ο λόγος της τοσάφτης κατά του χαριτοvrήτου τούτου πλάσματος έχθρας της οικονόμου ήτο ότι ως όλεγατε ηρέσκετο να ευρίσκεται εις τα μεταξωτά καπλώματα. Τι αυτήν απόλαυση δεν εδύνατο να έβρει παρά μόνον επί του μεταξωστρώτου παραδείσου της κλίνης της Λάμιας. Εκεί λοιπόν ευρίσκετο τακτικά, κατέφευγε τακτικά κατά απόγευμα, ακριβώς μεταξύ του εφαπλώματος και του καλύματος των ποδών έουσα
πλάζει υπό την κοιλία και πούπουλον επάνω εις την ράκην. Η Λάμια, μίαν μόνη, πρώτη και τελευταία φορά επέτυχε να την συλλάβει ανύποπτον και να την δείρει ανηλαιώς. Αλλά ουδέν κατόρθωσε δια της ράβοδου της να την διδάξει. Είναι μόνον να φυλάτεται ουχή όμως και να απέχει του μεταξωστρώτου εκείνου παραδείσου. Έκτοτε εξικολούθουν καθημερινώς της μεν γάτας υπό το σκέπασμα κατακρίσεις, της δε γυναικός εμάτε διώξεις. Η Λάμια ευθύς παραμουρεύουσα παρά την κρίνη των λόφων των συνένοντα της, την παρουσία της μοίρας υπό το πούπουλον επλησίαζεν ακροποδητή με την ελπίδα να την συλλάβει κοιμωμένη, αλλά καθήν ακριβώς στιγμή υψώνεται το σκουπόξυλον. Απεπίνασε το πονηρό ζώο το σκέπασμα και φόρμα διερός πηδήματος εις υψηλόν ράφι. Αν δε και εκεί ευάλωτο διαβημάτων η δύνατο τότε καταρρέσκει, είτε να κράξεις βοήθεια τους μαθητάς, είτε να ζητήσει άσυλο στα κεραμίδια διαφράκτου τεινός φεγγίτου, χρησιμεύοντας προς φωτισμό του γείτονος σκοτεινού διαδρόμου. Την αξιομνημόνευτον εκείνην εσπέραν ο καθοριστής διαλαχνού συνομότης, ωφελούμενος της στιγμής καθήν οικονόμος παρέδιδε την συνήθη έκθεσή της εις τον διευθυντή. Εισήρχετο λαθρέως εις τον κοιτώνα της έπρατεν εκεί τα προαποφασιστέντα και κατόρθωνε να εξέλθει απαρατήρητος. Οι άλλοι ανέμεναν εις τον διάδρομο και το εστιατόριο, διότι πλησίαζε η ώρα του δείπνου. Πριν η σημάνει το κόδωνα αυτού, ίνιξεν η Λάμια την θύρα της. Θέλουσε να εξακριβώσει αν ήσαν εντάξει τα πάντα και ιδίως τα αυριανά της στολίδια. Αλλά στο μέσον της κλίνης βρίσκεται ο Θεόρατος και ο Λοστρόγγυλος, ο Λόφος, ως σημαίνον την παρουσία της εμμύρας υπό το πουπουλόν. Η Λάμια δάγκωσε τα χείλη της και κοίταξε ημάς αγρίως, χωρίς να είπε λέξη, απέβαλε τα σιρτά της κουντούρια και σφίγγουσα δια της μιας χειρός τα σκουπόξυλον και δια της άλλης την καρδία της για να κατασυγάσει τους παλμούς αυτής. Επλησίασε αμίλητος και φοβερά ως φάντασμα προς την κλίνη. Ήδη βρίσκεται προαυτής και ο Λόφος έμενε ασάλευτος, ταλέπορος σε μοίρα, κοιμάτο ως φαίνεται την φοράν ταύτην, με τα σωστά της η βαρία ράβος υψώθη και κατέπεσε επί του μαλακού
κι αναπάλλοντος αυτή σώματος άπαξ δις πλιστάκης απειράκης ως κόπανος πλυντηρίας. Μόνο κατά την τελευταία στιγμή ακούστηκε ένα ήσυχο μιαου, μιαου. Αλλά, τούτο, φαίνεται του καταφέρουν εξ ύψους. Πάντων, οι οφθαλμίες στράφησαν προς το μέρος εκείνο. Και όρθιοι, επάνω εις το ράφι, χασμωμένοι, ως αν είχε διακοπεί ο ύπνος της και κάμπτουσα ως τόξον την ράχην επεφάνει εις τους εκπλήκτους θεατάς η γης και ανέπαφος εις εν μοίρα. Τι λοιπόν εκοπάνιζε η Λάμια επί τόσην ώραν και με τόσην λύσαν. Ότε υπαπεσίου κατεχομένη προαισθήματος απέσυρε τρέμουσαν χείρα το σκέπασμα, απεκαλύφθη υπ' αυτό αντί του πτώματος γαλής. Το ελεηνόν λείψανο γυναικείου πύλου, του πύλου της επιούσης, τον οποίον διατονεύουν ιδίων αυτής χειρών είχε μεταβάλει εις άμορφον πίταν βελούδου σιδηρού σύρματος ανθέων και πτερών. Ουδέ του διέστου ό,τι απεκάλυψε ότι έφαγε τα ίδια αυτού τέκνα, υπήρξε, πιστεύω, η κατάπληξη μεγαλύτερη. Αλλά η Λάμια δεν είναι το εκ των γυναικών εκείνων οι οποίοι υποθυμούν, αλλά όρμησε οριωμένη να μας δει όλους, χωρίς αξιάσιν ούτε αυτού του κυρίου φαβρική. Θεά, να την καθησυχάσει ο αγαθός διευθυντής ανακοίνωσε ότι θα προβεί την επιούσαν εις ανακρίσεις προς τιμωρία και εφεύρεση και ανακάλυψη του ενό. Καλά. Οι ανακρίσεις ενηργήθησαν, αλλά αδύνατον ήτο να ευρεθεί ο τοποθετής σας υπό το κάλυμα των κοπαλιθέτα πύλων. Τούτο δυνάμεθα να θεωρήσουμε ως μέγα δι' αυτόν ευτύχημα, διότι 3 ημέρας έπειτα ανεσύρετο νεκρά εκ του φρέατος ή δυστυχής σε μοίρα.
πατάει η ώρα 3, εάν εις φρέαν ευρεθείς, ίσως ακούσεις την φωνή, καλείς τα νούσεις για να βγει. Είσαι μοιράμις, είμαι εγώ, έπληξεν η λάμια, δια τούτο την κυνηγώ, σόρι και ποτάμια. Είναι κρίμα κι αδίκον η φύση της δακρύων, μόνοι εγώ δεν έπεσα στο νερό το κρύο. Αντί να βάλει κατά αυτό το πλάσμα το εκδικητικό, την γούναν την αστραπτερή επίπησεν εις Μπεν Μαρή. Ανθρωπίνος να αναστηθείς, να βρεις δυσκολίαν, μίαν έχεις μονάχα ψυχή, μη ζητείς πολλά. Ψυχέ της ήσαν θεπτά, στερηθείς αμίαν, μην ανέξει κι είναι καλά, εις